Νομίζω ότι τώρα είναι ώρα να αρχίσουμε τη δορυφορική διάλεξη με θέμα την κληρονομική οπτική νευροπάθεια κατά Λεμπέρ. Καλώ τον κύριο Κοζέη να λάβει θέση εδώ στο βήμα, σαν πρόεδρος. Και ομιλήτρια θα είναι η κυρία Τριανταφυλά. Θα μας μιλήσει για τις προειδοποιητικές ενδείξεις, διάγνωση και θεραπεία της κληρονομικής οπτικής νευροπάθειας Λεμπέρ. Ευχαριστούμε. Λοιπόν, καλησπέρα και πάλι σε όλους. Εγώ θα ήθελα να κάνω μια μικρή εισαγωγή. Πρώτα απ' όλα να σας καλωσορίσω σε αυτή τη συνεδρία. Μας δίνεται ευκαιρία να προσεγγίσουμε μια κλινικά σημαντική οντότητα, την κληρονομική οπτική νευροπάθεια του Λεμπέρ. Πρόκειται για μια οπτική νευροπάθεια, θα έλεγα, με μοναδικά χαρακτηριστικά, τόσο ως προς την παθοφυσιολογία της, λόγω, ας μου επιτραπεί όρις, της μυτοχονδριακής καταγωγής της, όσο και ως προς την κλινική της εικόνα και σημασία, αφού προσβάλλει κυρίως νέα άτομα και τα οδηγεί σε ευνίδια και σοβαρή απώλεια της όρασής τους. Αν αρκεστεί κανείς στους αριθμούς και στον αριθμό των διαγνωσμένων περιστατικών, θα τη χαρακτήριζε σαν μια όχι και τόσο συχνή πάθηση. Φαίνεται όμως ότι οι αδιάγνωστες περιπτώσεις ξεπερνούν σε αριθμό τις διαγνωσμένες, κάτι που μας επιφορτίζει όλους μας με επιπλέον ευθύνες. Κάποτε η πάθηση αυτή, και θυμάμαι από τα δικά μου χρόνια στην αρχή της ειδικότητας, θεωρούνταν ανίατη και μια πάθηση που απευχόταν κάθε οφθαλμίατρος να τη συναντήσει στην καριέρα του, γιατί δεν ήξερε τι να κάνει και πώς να βοηθήσει τον ασθενή του. Στην πορεία όμως του χρόνου τα πράγματα άλλαξαν. Η εξέλιξη της βιολογίας, της γενετικής και της βιοχημίας φώτισαν πολλά σκοτεινά μέχρι τότε μονοπάτια της παθοφυσιολογίας αυτής της νόσου και κυριότατα οδήγησαν και σε θεραπευτικές προτάσεις. Είναι σημαντικό σήμερα να γνωρίζουμε ότι η πάθηση αυτή αντιμετωπίζεται. Αντιμετωπίζεται όμως καλύτερα όσο νωρίτερα ξεκινήσει η θεραπεία της και άρα όσο νωρίτερα γίνει η διάγνωσή της. Είναι λοιπόν σημαντική η καλύτερη γνωριμία μας μαζί της. Μαζί με αυτή την νόσο, την παθοφυσιολογία της, τα πρώιμα κλινικά ευρήματα, τους σύγχρονους διαγνωστικούς και θεραπευτικούς τρόπους. Την ευκαιρία αυτής της γνωριμίας μας την προσφέρει και την ευχαριστούμε όλοι μας γι' αυτό η εταιρεία Chiesi, που πρωτοπορεί χρόνια τώρα στην αντιμετώπιση της συγκεκριμένης οπτικής νευροπάθειας του Λεμπέρ. Την ευθύνη όμως της σημερινής μας ξενάγησης στα μυστικά αυτής της νόσου θα την έχει η κυρία Μάγδα Τριανταφυλά, η οποία είναι χειρουργός οφθαλμίατρος παιδοφθαλμίατρος, έχει εξειδικευτεί στην Μεγάλη Βρετανία, στην παιδοφθαλμολογία, στραβισμό και νευροφθαλμολογία, στο Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο του Λέστερ και στη συνέχεια στο νοσοκομείο του Great Ormond Street του Λονδίνου. Τα τελευταία χρόνια ανήκει στο δυναμικό της ομάδας μας πάνω στη Θεσσαλονίκη. Μάγδα, ο λόγος σε σένα. Ευχαριστώ πάρα πολύ και για την παρουσίαση και όλους σας που έτσι με το μεσημέρι καθίσατε να ακούσουμε για κάτι λίγο πιο δύσκολο. Θα πάρω τη σκητάλη... Δεν ακούγεται πιο κοντά. Καλά, τώρα. Εγώ νομίζω ότι είναι ενεργοποιημένο. Ακούγομαι τώρα. Με ακούτε τώρα. Ναι, ωραία. Λοιπόν, παίρνοντας λοιπόν τη σκητάλη, όσον αφορά την ανίατη πάθηση και το πόσα χρόνια τη γνωρίζουμε ή όχι, ήθελα να ξεκινήσω λέγοντας ότι ήταν το 1988 όταν η πρώτη μετάλλαξη του μυτοχονδριακού DNA ταυτοποιήθηκε και συσχετίστηκε με την κληρονομική οπτική νευροπάθεια Λεμπέρ. Για αυτήν θα μιλήσουμε και σήμερα και για όλη αυτή την εξέλιξη και την προσφορά που έχει πάρει λόγω των θεραπευτικών της πλέον μέσων. Θα ευχαριστήσω και εγώ με τη σειρά μου την εταιρεία Chiesi για την πολύτιμη συνεισφορά της και στήριξη. Και θα ξεκινήσω λέγοντας ότι η κληρονομική οπτική νευροπάθεια Λεμπέρ είναι μια σπάνια μυτοχονδριακή νευροεκφυλιστική νόσος που προσβάλλει το οπτικό νεύρο, όπως λέει και το όνομά της. Χαρακτηρίζεται, όπως ήδη ανέφερε ο κ. Κοζέης, από μια ξαφνική, ανώδυνη απώλεια της όρασης. Ο επιπολασμός της ασθένειας δεν είναι επακριβώς γνωστός.
εκτιμάται ότι είναι περίπου 1 στους 27 με 50.000, ένα ευρύ φάσμα δηλαδή, που έχουν προσβληθεί στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Προσβάλλει σε μεγαλύτερο ποσοστό άνδρες νεαρότερης ηλικίας, 15 με 35 ετών. Έχουν δηλαδή 4 με 5 φορές μεγαλύτερη πιθανότητα για την νόσο από τις γυναίκες. Ενώ έχουν αναφερθεί στη βιβλιογραφία και περιστατικά από 2 έως 80 ετών. Η νόσος ουσιαστικά ξεκινάει με προσβολή του ενός οφθαλμού και μετά από λίγες εβδομάδες ή και μήνες προσβάλλει και τον δεύτερο, ενώ δεν λείπουν και τα περιστατικά που μπορούν να προσβληθούν και ταυτόχρονα. Στους περισσότερους ασθενείς η απώλεια είναι καταστροφική, θα μπορούσαμε να πούμε, ειδικά όσον αφορά τον αντίκτυπο στην ποιότητα ζωής τους, αφού 1 στους 5 που θα προσβληθούν καλύπτει δυστυχώς τα κριτήρια για νομική τύφλωση. Πώς προκαλείται? Προκαλείται από μεταλλάξεις στο μυτοχονδριακό DNA. Η παρουσία της παθογόνου μετάλλαξης δεν προβλέπει απαραίτητα την εμφάνιση της νόσου, ούτε την ηλικία που θα εκδηλωθεί, ούτε πώς θα πορευτεί η νόσος. Αυτό σημαίνει ότι το να έχουμε τη μετάλλαξη είναι προϋπόθεση, είναι απαραίτητη, αλλά δεν είναι επαρκής για να αναπτυχθεί η πάθηση. Είναι μια ασθένεια που κληρονομείται από τη μητέρα. Επομένως, οι μητέρες θα μεταβάσουν σε όλα τα παιδιά τους την παθογόνο μετάλλαξη, ενώ δεν κληρονομείται από τους πατέρες φορείς. Οπότε, σε τέτοιες οικογένειες συνίσταται οπωσδήποτε γενετική συμβουλή. Αν και εξαιρετικά σπάνια, η κληρονομικά του μπορεί να είναι και αυτοσωματική υπολοιπόμενη. Χαρακτηριστικά είναι ένα γονίδιο που ονομάζεται NDUFS2 και είναι σπάνιο, αλλά συσχετίζεται με φαινότυπο της Λιόν. Πάνω από το 90% των μεταλλάξεων αυτό έχουν ενταπιστεί να συμβαίνουν στις συγκεκριμένες νουκλεοτιδικές θέσεις που βλέπετε, προκαλώντας αντίστοιχα ελλείμματα στα γονίδια ND1, 4 και 6 του μυτοχονδριακού DNA που αφορούν συγκεκριμένα, θα σας πάω λίγο πίσω στη φυσιολογία, την υπομονάδα του συμπλόκου 1 της μυτοχονδριακής αναπνευστικής αλύσου, θα το δείξω και παρακάτω. Η ηλικία έναρξης και ο τύπος της μετάλλαξης έχει βρεθεί ότι καθορίζουν την έκβαση της νόσου. Συγκεκριμένα, η συγκεκριμένη μετάλλαξη, αν όχι και τόσο συχνή, μπορεί να έχει ως αποτέλεσμα την αυτόματη ανάκτηση της όρασης σε πολλούς ασθενείς μετά από 1 ή και 2 χρόνια και μπορεί το οπτικό τους πεδίο να μην είναι τόσο βελτιωμένο, αλλά η οπτική οξύτητα, η κεντρική τους οπτική οξύτητα μπορεί να έχει μια θεαματική βελτίωση. Αντίστοιχα, η μετάλλαξη 11-788 είναι συχνότερη, αλλά είναι πιο σοβαρή. Είναι λοιπόν, όσον αφορά το μηχανισμό, η πρώτη μυτοχονδριακή νόσος, στην οποία επιβεβαιώθηκε και αποδείχθηκε η αιτιοπαθογένειά της. Τα μυτοχόνδρια είναι τα κέντρα παραγωγής της ενέργειας των κυττάρων. Παράγουν δηλαδή το ATP που ξέραμε όλοι παλιά από τη βιοχημία. Οι μεταλλάξεις στο DNA της παρεμβαίνουν στη φυσιολογική λειτουργία της μυτοχονδριακής αναπνευστικής αλύσου, λοιπόν. Είναι δυσλειτουργικό το σύμπλοκο που βλέπετε αυτό εδώ. Συγγνώμη, δεν έχω βάλει ένα δείκτη. Εδώ, δεν ξέρω αν φαίνεται. Όχι. Θα το δείχνω όμως πού? Στην οθόνη μου, εδώ. Τέλεια. Συγγνώμη, δεν το ήξερα. Λοιπόν, και αυτό που γίνεται ουσιαστικά είναι ότι παρεμβαίνει λοιπόν στη λειτουργία, οπότε δεν προχωράει η οξυδωτική φωσφοριλίωση, με αποτέλεσμα να μειώνεται η παραγωγή της ενέργειας, και όμως δεν δουλεύει. Ωραία. Να μειώνεται η παραγωγή της ενέργειας και να αυξάνεται πολύ η παραγωγή των ελεύθερων οξυδωτικών ριζών. Όλα αυτά τι κάνουν? Διαταράσσουν ουσιαστικά τη λειτουργία των αφιβληστοριδικών γαγγλιακών κυττάρων, προάγουν δυστυχώς, κινητοποιούν την απόπτωσή τους, οπότε έχουμε τελικά απώλεια της όρασης. Εκτός όμως από την ύπαρξη των μεταλλάξεων, υπάρχουν και συγκεκριμένοι προδιαθεσικοί παράγοντες, οι οποίοι είναι δυνατόν να κινητοποιήσουν παθήσεις όπως η Λεμπέρ. Γι' αυτό το λόγο και από παλιά, τόσο σε συμπτωματικούς ασθενείς, όσο και σε φορείς της νόσου, αυτό που ουσιαστικά δίνεται και συστήνεται από παλιά και μέχρι και τώρα είναι μια υγιεινή διατροφή, συνδυασμένη με άσκηση, λήψη αντιοξυδωτικών, αποφυγή καπνίσματος, αποφυγή αλκοόλ. Όλα αυτά προάγουν την οπτική λειτουργία και μπορούν να επιβραδύνουν την εξέλιξη της νόσου. Συστήνεται αποφυγή αντιβιωτικών, αποφυγή αντιοικών φαρμάκων, διαχείριση του άγχους. Είναι όλα φυσικές μέθοδοι που σκοπό έχουν να προάγουν την παραγωγή ενέργειας, την ενδυνάμωση της κυκλοφορίας, οπότε να ενισχυθεί η θρέψη του οπτικού νεύρου. Γίνει και λίγο interactive το θέμα.
Τι πιστεύετε, για να δούμε λιγάκι. Ξέρετε, αυτό που είμαστε γονίδια εκφρασμένα, άρα και πάρα πολλά άλλα γονίδια ανέκφραστα. Και πάρα πολύ σωστά ανέφερε και η κυρία Τριανταφυλλά το πόσο σημαντικό είναι κάποιοι προδιαθεσικοί παράγοντες οι οποίοι ξεκλειδώνουν μηχανισμούς που εκδηλώνουν την νόσο. Ποια θα είναι τα πρώιμα κλινικά ευρήματα, αυτά που θα πρέπει να υποψιάσουν, Μάγδα, τον κλινικό γιατρό, γιατί αυτά είναι πολύ σημαντικά και αυτά θα μειώσουν και τα ποσοστά που θέλουμε. Ακριβώς. Λοιπόν, το πρώτο είναι η ξαφνική, η ανώδυνη απώλεια της κεντρικής οπτικής οξύτητας. Η απώλεια αυτή μπορεί να είναι και χαμηλότερη του 1/10. Είναι συχνό μάλλον να από κεντρικό ή παρακεντρικό σκότωμα και σε πολλούς ασθενείς το μέγεθος του σκοτώματος ουσιαστικά επεκτείνεται σε βάθος χρόνου, με αποτέλεσμα να έχουν ένα υψηλότερο επίπεδο απώλειας της όρασης. Μπορεί να έχουν επίσης διαταραχές της χρωματικής αντίληψης, αφού ουσιαστικά προσβάλλεται το οπτικό νεύρο. Και απεικονιστικά προσβάλλονται τα γαγγλιακά κύτταρα. Ουσιαστικά το βλέπουμε αυτό, θα το δείξω και στο OCT πώς φαίνεται, στο θηλεοχρικό δωμάτιο συγκεκριμένα. Η νόσος διακρίνεται σε 4 φάσεις. Είναι η ασυμπτωματική, η υποξία, οξία δυναμική και χρόνια. Ουσιαστικά, στην ασυμπτωματική, οι ασθενείς μπορεί να μην έχουν και τίποτα, να μην καταλαβαίνουν τίποτα, τα συμπτώματα είναι υποκλινικά, αλλά υπάρχει περίπτωση, θα σας δείξω λίγο και εικόνες, να υπάρχουν βυθοσκοπικά ευρήματα, δηλαδή να υπάρχουν αναγνωρίσιμες αλλαγές στην εξέτασή τους, τις οποίες όμως δεν καταλαβαίνουν. Όταν προσβληθεί ο οφθαλμός, ο πρώτος οφθαλμός, εισέρχονται στην υποξία φάση. Αυτή είναι συνήθως μέχρι 6 μήνες από την έναρξη. Και όταν η έκπτωση της οπτικής οξύτητας γίνει αρκετά αισθητή και σταθεροποιείται, δηλαδή στους 6 με 12 μήνες, τότε εισέρχονται στη δυναμική φάση. Η έναρξη λοιπόν μπορεί να επηρεάσει και ταυτόχρονα, αλλά πιο συχνό είναι να προσβάλλει διαδοχικά τους οφθαλμούς. Έχει βρεθεί ότι ένας μέσος όρος μεταξύ προσβολής των 2 ματιών είναι οι 6 με 8 εβδομάδες. Και μετά συνεχίζει να επιδεινώνεται η όραση, αμφωτερόπλευρα, ώσπου να φτάσει στο χειρότερο σημείο. Το ονομάζουν ναδύρ. Και αυτό είναι περίπου στους 6 μήνες. Στο 90% των ασθενών η νόσος προσβάλλει και τα 2 μάτια μέσα στον πρώτο χρόνο. Ακόμα δηλαδή και αν αποκλίνουν λίγο. Και πάμε να δούμε τι είναι αυτό που βλέπουμε. Βυθοσκοπικά μπορεί να δούμε μια υπερεμία του οπτικού δίσκου. Βλέπετε, είναι πολύ αδρά αυτά που μπορεί να δούμε και να διαφύγουν της προσοχής μας. Μπορεί να έχουν μια περιθυλία τηλεγκεκατασία, μια ελίκωση. Αυτά όλα μπορεί να είναι στην ασυμπτωματική ή στην υποξία φάση. Και όταν αυτό προχωρήσει, δηλαδή αρχίσει η προσβολή, τότε βλέπουμε μια πάχυνση στο RNFL, υπάρχει ένα ψεύδο είδημα, δεν υπάρχει διαρροή στη φλουοραγκιογραφία. Εκεί είναι που φτάνει στο χειρότερο σημείο ουσιαστικά η νόσος, γιατί αυτό συνεχίζει να εξελίσσεται, ενώ στα τελικά στάδια, στη χρόνια φάση, θα διαπιστώσουμε μια διάχυτη οχρότητα και μια ατροφία πλέον του οπτικού νεύρου. Το ίδιο αυτό δηλαδή φαίνεται απεικονιστικά τόσο με την οπτική τομογραφία, η οποία στην αρχή θα δείξει μια ήπια πάχυνση στο RNFL, στο πάχος δηλαδή, η οποία προοδευτικά θα αρχίσει να μειώνεται. Και το ίδιο πράγμα με μια διεύρυνση του σκοτώματος θα γίνει με τα οπτικά πεδία ανά συγκεκριμένα χρονικά διαστήματα. Πάμε τώρα να δούμε πώς βλέπει ο ασθενής. Δηλαδή, εγώ σας έδειξα τι βλέπουμε εμείς, τι βλέπει ο ασθενής. Ο ασθενής, λοιπόν, είναι ένας εμπιστευτικός φορέας. Δεν καταλαβαίνει τίποτα. Ή μπορεί να έχει ήπιες διαταραχές, οι οποίες δεν είναι αισθητές, είναι τόσο ήπιες. Όταν όμως προσβληθεί ο πρώτος οφθαλμός, αρχίζει να καταλαβαίνει ότι αλλοιώνεται, αρχίζει να καταλαβαίνει ότι έχει ήπιες διαταραχές, οι οποίες σιγά-σιγά εξελίσσονται. Όταν μετά από εβδομάδες ή και μήνες, όπως είπαμε, προσβληθεί και ο δεύτερος οφθαλμός, τότε αρχίζουν να γίνονται πιο αισθητές και οι διαταραχές στο οπτικό του πεδίο. Φαίνεται δηλαδή πιο έντονα, το καταλαβαίνει, έχει ένα αρνητικό σκότωμα. Στους 6 μήνες, είπαμε, φτάνει στο χειρότερο σημείο, φτάνει στο ναδύρ. Εκεί είναι συχνά πολύ μεγάλη απώλεια της οπτικής οξύτητας και τελικά στο χρόνο εγκαθίσταται σημαντική οπτική δυσλειτουργία, αφού επέρχεται και η πλήρης ατροφία των οπτικών νεύρων. Μοιάζει με άλλες παθήσεις, άλλες οπτικές νευροπάθειες, μπορεί κάποιος να μας μπερδέψει κλινικά και πώς τη διαφορά διαγνώσκουμε? Δυστυχώς μοιάζει με πολλές. Και γι' αυτό, όπως είπατε στην αρχή, είναι ζωτική σημασία στο πόσο γρήγορα θα αντιληφθούμε, πόσο γρήγορα θα έχουμε μια υποψία για να πούμε μήπως είναι κάτι άλλο, μήπως δεν είναι μια οπτική νευρίτιδα. Και αυτό γιατί? Γιατί πρέπει να σκεφτόμαστε πάντα το ιστορικό. Το λαμβάνουμε σε όλους τους ασθενείς. Πρέπει όμως να προσέξουμε αν είναι άνδρας, αν είναι νεαρής ηλικίας, αν έχει οικογενειακό ιστορικό. Αν η κληρονομικότητα μας θυμίζει μητρικής
μεριάς. Και να κάνουμε μια πλήρη οφθαλμολογική εξέταση, όπως κάνουμε σε όλους. Να προσπαθήσουμε να αναγνωρίσουμε τα πρώιμα στοιχεία, να κάνουμε το OCT, ίσως να κάνουμε μια φωτογράφηση βυθού για να δούμε διαφορές, τις οποίες μερικές φορές με το μάτι δεν μπορείς να τις πρέπει να τις έχεις δηλαδή σειρά τη μία μετά την άλλη για να τις παρατηρήσεις. Και, όπως είπατε, να διαγνώσουμε από παθήσεις, όπως η οπτική νευρίτιδα, όπως ο τύπος της αυτοσωματικής επικρατούσας οπτικής ατροφίας, το Wolfram, μεταβολικές παθήσεις, μπορούν να είναι τοξικές, μπορούν να είναι διατροφικές, όγκοι του οπτικού χιάσματος που θα δώσουν τέτοια συμπτώματα, πρόσθετη ισχυμική, η NMO, δηλαδή έχει χαρακτηριστικά τα οποία τη συνοδεύουν, αλλά δεν είναι χαρακτηριστικά μόνο αυτής της πάθησης. Τα εντοπίζουμε δηλαδή σε πολλές άλλες παθήσεις. Οπότε, όταν μπει η υποψία, είναι απαραίτητος ο γενετικός έλεγχος. Ένας αλγόριθμος που βρήκα στα paper είναι αυτός, ο οποίος διαχωρίζει αδρά στην αρχή. Δηλαδή, αν η οπτική οξύτητα αφορά τον αμφιβληστροειδή, αφορά το νεύρο, είναι υποξία, δηλαδή ανάλογα με τα κλινικά μας ευρήματα, με την πορεία της νόσου, με την κληρονομικότητα και πώς αυτή εξελίσσεται στον χρόνο, μπορούμε συνήθως να βάλουμε μια υποψία, όχι να θέσουμε απαραίτητα τη διάγνωση. Και ακριβώς επειδή είπαμε ότι μοιάζει πολύ, συγχέεται πολύ συχνά με οπτική νευρίτιδα. Αυτά που θα θέλω να κρατήσετε από αυτό είναι ότι στην οπτική νευρίτιδα είναι λίγο πιο συχνά στις γυναίκες. Μπορεί να συνυπάρχει πόνος, αναφέρεται αυτό. Υπάρχει μια ανάκτηση της οπτικής οξύτητας όμως μετά από λίγες εβδομάδες, συνήθως σε ένα μεγάλο ποσοστό των περιπτώσεων. Είναι ετερόπλευρο, δεν προσβάλλεται εύκολα ο δεύτερος οφθαλμός και δεν έχουμε συνήθως κληρονομικό ιστορικό. Αρκετά από αυτά λοιπόν θα μας βοηθήσουν και θα επιταχύνουν την παραπομπή μας. Για να κάνουμε γενετικό έλεγχο. Ο γενετικός έλεγχος περιλαμβάνει τις συνηθισμένες μεταλλάξεις που ανέφερα πριν, τις 3 βασικές. Εάν όμως αυτός είναι αρνητικός και εξακολουθεί η υποψία μας, δηλαδή υπάρχει μια πιθανή μητρική κληρονομικότητα, τότε πρέπει να γίνει αλληλούχηση όλου του μυτοχονδριακού DNA. Γιατί όσο γρηγορότερη η επιβεβαίωση του αποτελέσματος, τόσο πιο έγκαιρη η έναρξη αγωγής, τόσο πιο αποτελεσματική και η θεραπεία. Τι υπάρχει σήμερα, ποια είναι η απάντησή μας σε αυτή την επιθετική νόσο και τι προβλέπετε? Η απάντησή μας σήμερα είναι ότι υπάρχει η Δεβενώνη. Για χρόνια είχαμε μόνο θεραπεία υποστηρικτική, φροντίδα, η οποία βασιζόταν στα βοηθήματα χαμηλής όρασης. Αποφεύγαμε το αλκοόλ, συστήναμε όχι λήψη, όχι κάπνισμα, αντιοξυδωτικά για να βοηθάμε την παραγωγή ενέργειας στα μυτοχόνδρια. Και πολλά σκευάσματα έδειξαν κάποια θετικά αποτελέσματα, αλλά όχι σημαντικής βελτίωσης. Εδώ ήρθε η Δεβενώνη να βοηθήσει σε αυτό, γιατί έχει αποδειχθεί ότι οδηγεί σε βελτίωση της όρασης, οπότε συστήνεται να δίνεται στους ασθενείς αμέσως μετά την ταυτοποίησή τους, ενώ υπάρχουν και άλλες κλινικές δοκιμές για γονιδιακή θεραπεία και άλλα, τα οποία όμως βρίσκονται ακόμα σε εξέλιξη. Η Δεβενώνη είναι εγκεκριμένη θεραπεία για τη Λεόν. Ουσιαστικά υπάρχει σε ένα συγκεκριμένο σκεύασμα, των 150 mg, η δοσολογία όμως είναι 900 mg την ημέρα. Ουσιαστικά αυτό που συστήνεται είναι λόγω της διαθεσιμότητάς της να διευκολύνεται η απορρόφησή της, οπότε να λαμβάνεται με το φαγητό. Και αυτό το οποίο κάνει είναι μια βενζοκοινώνη, έτσι ονομάζεται, η οποία διαπερνά τις μυτοχονδριακές μεμβράνες, διαπερνά τον αιματογκεφαλικό φραγμό και γι' αυτό το λόγο αποδείχθηκε ότι είναι χρήσιμη σε τέτοιες νευροεκφυλιστικές παθήσεις. Πολλές μελέτες που θα μιλήσουμε για αυτές δείχνουν ότι είναι αποτελεσματική σε όλες τις μεταλλάξεις, δηλαδή βοηθάει ανεξαρτήτως της μετάλλαξης η οποία έχει ταυτοποιηθεί και μπορεί να συνεχιστεί η βελτίωση της όρασης μπορεί να συνεχιστεί η θεραπεία ανάλογα με τη βελτίωση της όρασης μέχρι και για 5 χρόνια. Τι κάνει? Ουσιαστικά βοηθάει στην αποκατάσταση της μυτοχονδριακής λειτουργίας. Εδώ δηλαδή που αυτό δεν δούλευε, το σύμπλοκο αυτό ήταν δυσλειτουργικό, η Δεβενώνη έρχεται και το παρακάμπτει. Βοηθάει δηλαδή να έρθουν εδώ στο επόμενο και να προωθηθεί, να συνεχιστεί η εξωτερική φωσφορυλίωση των μυτοχονδρίων. Ενώ ουσιαστικά δεσμεύει, δράσει ο αντιοξυδωτικός παράγοντας και σε όλες αυτές τις ελεύθερες ρίζες. Επομένως, έτσι αποκαθιστά τη μυτοχονδριακή λειτουργία, λειτουργεί σαν bypass και επανενεργοποιεί τα αδρενοποιημένα αμφιβληστροειδικά γαγλιακά κύτταρα. Αποτελεί λοιπόν ένα καλά εδραιωμένο φάρμακο με μελέτες στον χρόνο που καταδεικνύουν και την αποτελεσματικότητα του φαρμάκου αλλά και την ασφάλεια στη χορήγησή του. Βλέπετε εδώ όλες τις μελέτες. Το πρόγραμμα της ανάπτυξης χρήσης της Δεβενώνης είναι εκτεταμένο και έχει κάποιους συγκεκριμένους βασικούς σταθμούς της εξέλιξής της. Πάμε. Αρχικά ήταν η Ρόδος Trial.
Σε αυτήν ήταν μια πρώτη τυχοποιημένη μελέτη, διήρκησε 6 μήνες. Δόθηκε το φάρμακο σε 85 ασθενείς, οι ασθενείς αυτοί ήταν 15 με 65 ετών και έδειξε ότι είχαν βελτίωση είτε από off-chart, δηλαδή εκτός DTRS, 5 γράμματα και μπήκανε στο EDTRS, είτε 10 γράμματα εντός του EDTRS. Και αυτό που έδειξε λοιπόν ήταν ότι ένας στους 3 ασθενείς ενέπιπτε σε αυτά τα κριτήρια. Ενώ δε έδειξε ότι δεν επιδεινώθηκε η οπτική λειτουργία σε όλους τους ασθενείς σε κάτω του 1,0 logmar. Ακολούθησε μετά η Ρόδος Εφιού. Αυτή τι έκανε, ο Εφιού. Πήρε τους ασθενείς της Ρόδος, πήρε ουσιαστικά τους 58 ασθενείς της Ρόδος και τους επανεκτίμησε περίπου 2,5 χρόνια μετά. Σε μια single visit επίσκεψη, σε μια επίσκεψη μεμονωμένη. Και έδειξε τι, ότι το θεραπευτικό αποτέλεσμα που είχε επιτευχθεί στους 6 μήνες παρέμεινε, διατηρήθηκε και πάλι ανεξάρτητα της μετάλλαξης. Και μετά, επειδή γύρω στο 2011, μετά από 4 με 5 χρόνια ουσιαστικά που υπήρχε το φάρμακο, άρχισε να αυξάνεται η ζήτηση, η ιατρική ζήτηση για πρόσβαση στο φάρμακο, πραγματοποιήθηκε αυτό το Expanded Access Program, το οποίο πήρε 111 ασθενείς από διάφορα sites, εκεί πέρα άρχισαν να μπαίνουν πιο πολλές χώρες, πήραν όλη την αγωγή, ωστόσο δεν υπήρχε control group και έγινε έλεγχος πριν από την χορήγηση του φαρμάκου και μετά ανά τρίμηνο για ένα διάστημα 6 ετών. Ήταν πλέον πιο μακροπρόθεσμη. Και τι μας έδειξε αυτό? Τα αποτελέσματα ήταν πάλι θετικά. Διατηρήθηκε πάλι το θεραπευτικό αποτέλεσμα, όπως είχε δείξει και η Ρόδος OFU, και επιβεβαίωσε ότι η δαφενόνη είναι αποτελεσματική και για την πρόληψη περαιτέρω απώλειας στο μέλλον. Ενώ ένα μεγάλο ποσοστό των ασθενών, 50% των ασθενών, διατήρησαν πολύ καλή οπτική οξύτητα. Με την έρευνα λοιπόν να συνεχίζεται, η διαχείριση της νόσου συνεχίζει να αλλάζει. Αυτό που ισχύει τώρα τι είναι? Έχουμε προσβολή. Ξεκινάμε την ιδεφενόνη μετά από ταυτοποίηση. Ο ασθενής την παίρνει για 2 χρόνια. Εάν ο ασθενής αυτός δεν παρουσιάσει καμία βελτίωση, τότε διακόπτεται το φάρμακο. Εάν ο ασθενής αυτός όμως βελτιωθεί, δηλαδή μετά από τα 2 χρόνια δούμε ότι συνεχίζει η βελτίωση, τότε συνεχίζει να παίρνει το φάρμακο έως ότου έχει 2 διαδοχικές με μεσοδιάστημα 6 μηνών επισκέψεις, στις οποίες παραμένει σταθερός. Σταματάει δηλαδή πλέον η βελτίωσή του. Μένει λοιπόν σταθερός εκεί, το παίρνει για άλλον 1 χρόνο και μετά διακόπτεται. Και αυτό γιατί βασίστηκαν πάνω στα αποτελέσματα της Ρόδος και του ΕΑΠ. Και τέλος, μία αναφορά στις έρευνες για την ασφάλεια και ανοχή του φαρμάκου. Πρώτη ήταν η Λέρος, μια προοπτική παρεμβατική μελέτη, εκτίμησε τη μακροπρόθεσμη αποτελεσματικότητα αλλά και την ασφάλεια στους ασθενείς που την πήραν για 2 χρόνια και που πήραν την αγωγή εντός του έτους από την έναρξη των συμπτωμάτων. Αυτή είχε ακόμα περισσότερους ασθενείς, είχε 200 ασθενείς και έδειξε ότι υπήρξε σημαντικό κέρδος στην οπτική τους οξύτητα, ανεξάρτητα της φάσης του νόσου, και το θεραπευτικό αποτέλεσμα διατηρήθηκε, γιατί το μέτρησαν και στον χρόνο, αλλά και στην διετία. Και το πιο σημαντικό, αυτό που τονίζεται σε αυτές τις μελέτες, είναι ότι προστατεύει η δεβενόνη από την καταστροφική απώλεια της όρασης σε ασθενούς οι οποίοι ξεκινούν από οπτική οξύτητα κάτω του 1,0 logmar. Οπότε, η μακρύτερη διάρκεια θεραπείας έδειξε ότι αυξάνει και την πιθανότητα καλύτερου θεραπευτικού αποτελέσματος. Και η Πάρος είναι αυτή η οποία συνεχίζεται μέχρι και σήμερα, ακόμη συλλέγονται ασθενείς και σκοπός είναι να βοηθήσει να καταγραφούν ακόμη πιο μακροπρόθεσμα αποτελέσματα. Μάλιστα. Μάγδα, δηλαδή, εν κατακλείδη, τι θα σύστηνες? Ποια είναι τα σημεία, έτσι, τα bullets που θα μπορούσαμε να κρατήσουμε από την πολύ περιστατωμένη παρουσίασή σου? Με τι πρέπει να φύγει, με τι μηνύματα ο κλινικός οφθαλμίατρος σήμερα από αυτή την αίθουσα? Τα μηνύματα είναι συγκεκριμένα. Έχετε μία ανώδυνη απώλεια ξαφνικά όρασης, η οποία μπορεί να είναι σημαντική. Είναι σε άνδρα νεαρής ηλικίας. Έστω και από ένα ασαφές οικογενειακό ιστορικό, υποψιάζεστε ότι υπάρχει κάποιος στην οικογένεια με επίσης μεγάλη απώλεια της οπτικής οξύτητας. Ίσως αυτό αφορά τη μεριά της μητέρας. Μπορεί να δείτε, ή μπορεί και όχι, αφού σε ένα παραπάνω από 20% δεν είναι απαραίτητο να δείτε βυθοσκοπικά ευρήματα ή απεικονιστικά ευρήματα, τότε οπωσδήποτε μια υποψία της νόσου. Κατευθυνόμαστε ανάλογα με τους αλγορίθμους και οπωσδήποτε από τη στιγμή που υποψιαστούμε μια τέτοια νόσο πρέπει να προτείνουμε έναν γενετικό έλεγχο πολύ στοχευμένα και όσο πιο έγκαιρα γίνεται. Ευχαριστώ πάρα πολύ και παραπέμπω σε αυτό το QR code για να διαβάσετε ό,τι παραπάνω.
Ευχαριστούμε, Μάγδα. Πολύ ωραία. Υπάρχει κάποια ερώτηση, κάτι που θα ήθελα? Ναι, κυρία Χρούσου. Ευχαριστώ πολύ. Πολύ σωστά πρέπει να έχουμε προδιαθετικούς παράγοντες, πρέπει να εξετάσουμε τους συγγενείς από όλη την πλευρά. Ακριβώς. Και ήθελα να πω, εκτός από τη γενετική εξέταση που έχουμε, να δούμε αν έχει ένα στο γονίδιο ή όχι, έχουμε και μια εξέταση που λέγεται mutant load. Με άλλα λόγια, τι σημαίνει? Το 50% των ανδρών που έχουν το γονίδιο δεν έχουν την νόσο. Το 10% των γυναικών μόνο έχουν την νόσο. Το 90% δεν την έχει την νόσο, ενώ έχουν το γονίδιο. Τι σημαίνει αυτό? Πολλοί παράγοντες. Ένας από αυτούς είναι λόγω ετεροπλασμίας, που μας λένε οι γενετιστές. Δηλαδή, έχεις έναν άνθρωπο που έχει το παθολογικό γονίδιο στα μυτοχόνδριά του, αλλά δεν είναι όλα τα μυτοχόνδρια με αυτό το γονίδιο. Και αν έχουν το 60% ή λιγότερο των μυτοχονδρίων έχουν το γονίδιο, μπορεί ποτέ να μην εμφανίσει την νόσο, μόνο ότι έχεις βρεθεί θετικό στο γονίδιο. Αυτό είναι ένα ακόμα πράγμα που μπορούμε να δώσουμε. Αν έχει κάποιος ένα πολύ χαμηλό Newton load, ναι, μεν έχει το γονίδιο, αλλά δεν θα έχει την νόσο. Όχι ότι δεν θα προφυλαχθεί από όλους τους παράγοντες, ενόπνευμα, αλκοόλ, τοξικές, αυτό, το ένα, το άλλο. Και πολλά φάρμακα, αν γκουγκλάρετε πόσα φάρμακα είναι έχουν τοξικότητα στα μυτοχόνδρια, μέχρι και τις στατίνες που παίρνω εγώ, τοξικές είναι. Ακεταμινοφήν, τα πάντα. Δηλαδή, εντάξει. Όντως, άμα διαβάσουμε στα σχόλια φαρμάκων, ένα από τα πρώτα είναι τοξικότητα στα οπτικά νεύρα, τοξικότητα στοχευμένα προς αυτό το πράγμα. Και γι' αυτό λένε ότι από τη στιγμή που βρεθεί κάποιος, είναι πολύ σημαντικό να υπάρχει συμβουλευτική, για να ανιχνεύονται αυτοί οι άνθρωποι, να συστήνεται, όπως είπατε, αυτή η συντηρητική, ας πούμε, αγωγή, αντιοξυδοτικοί παράγοντες, αποφυγή συγκεκριμένων φαρμάκων, τουλάχιστον όσα έχουμε αυτή τη στιγμή μπροστά μας. Γιατί έχει φανεί ότι δεν επηρεάζουν, ίσως δεν κινητοποιούν την έναρξη της πάθησης. Κι εγώ. Αν δεν έχουμε άλλη ερώτηση, να ευχαριστήσουμε για άλλη μια φορά και για την υποστήριξη της εταιρείας προς το συνεδριό μας, όπως ανέφερε και η κυρία Κουρή, πρόεδρος. Να ευχαριστήσουμε και τη Μάγδα και όλους σας που είστε εδώ. Τι προβλέπετε τώρα, Πρόεδρε? Ωραία.